Καρδίτσα έκανε το 1904 τον Αθλητικό Σύλλογο για αναγέννηση. Η μικρή Καρδίτσα να πάει με τον Βόλο, με τη Λάρισα, με τα Τρίκαλα. Ναι. Και εν τούτης, αγαπητοί μου, η Καρδίτσα τότε ενίκησε. Είτε ήρθε πρωταθλήτρια. Ένας αξιωματικός καρδιτσότης τον είπε στον πρόεδρο που ήταν τότε ο Παπούλιας, λοιπόν, πάρε τα παιδιά σου γιατί κηρύχθηκε ο πόλεμος έρχεται και μας ξυπνάει τη νύχτα. Ήτανε 12 με 1 η ώρα, γιατί τον είπε ο αξιωματικός, φύγει γιατί θα πάτε με τα πόδια, θα επιτάξουν το αυτοκίνητο. Από το 50 και εντεύθεν λοιπόν είχαμε ομαλότητα, είχαμε ποδοσφαιρικές συναντήσεις καλές, είχαμε ενδιαφέρον, έγινε και το γήπεδο σιγά σιγά η περίφραξη. Όπως γινόταν το πρωτάθλημα, γινόταν και το Τζάνιο Κύπελλο τότε. 1956 είμαστε πρωταθλητές Τζάνιο και Πέλο. Μέσα στον Άναυρο τους κερδίσαμε με 2-1. Το 60-61 είναι πρωταθλήτρια Θεσσαλίας, έχω τη φωτογραφία που τα αναφέρω εκεί. Πρωταθλήτρια Θεσσαλίας και δεν αναφέρεται ποθηνά. Είναι πρωταθλήτρια Θεσσαλίας, γίνανε γλέντια σε ταβέρνες, κοστούμια δώρα που βγήκαμε στην Α. Και αντί για Α μας βάλαν στη Β εθνική. Γιατί έγινε Β εθνική. Το 1971-1972 είχαμε ως βασικό αντίπαλο τον Ατρόμητο Αθηνών. Θα πρέπει να σας αναφέρω ότι την Κυριακή, αμέσως την Κυριακή παίζαμε στο Περιστέρι με τον Ατρόμητο Αθηνών, που αυτός ακολουθούσε εμάς και με την ήττα τη δική μας ήρθε πρώτος. Σε αυτόν τον αγώνα φέραμε ισοπαλία και τα άλλα τα παιχνίδια τα πήραμε. Φυσικά ήταν κάτι λίγα παιχνίδια που είχαν απομείνει, αλλά μείναμε δεύτεροι δυστυχώς. Την επόμενη χρονιά, 72-73, είχαμε ως βασικό αντίπαλο αυτή τη φορά τη Λάρισα και πάλι όμως δεν καταφέραμε την άνοδο στην Α Εθνική. Από το 86 μετά και με την πάροδο με τον Παναγιώτη Γερμανίδη ξεκινήσαμε και πήγαμε πολύ καλά. Και είχαμε βγει, αν θυμάμαι καλά, δεύτερη, αλλά για διάφορους λόγους φάγαμε 6 βαθμούς μείον και μείναμε πάλι στην ίδια κατηγορία. Την επόμενη χρονιά ήρθε ο κύριος Κερμανίδης, προπονητής, πολύ καλός προπονητής και πολύ καλός άνθρωπος. Έδεσε με τους παίκτες της αναγέννησης, έδεσε με την ομάδα και δουλέψαμε και πάρα πολύ καλά και έκανε την πορεία που έκανε. Και όταν ακόμα στην αρχή ήμασταν λίγο σφιγμένοι, αν η ομάδα πάει για πρωταθλητισμό, αν η ομάδα μπορεί να ανταπεξέλθει, αν. Παρ' όλα αυτά εμείς το πιστεύαμε
Και ενώ δεν δηλώναμε κάτι, ότι πάμε για πρωτάθλημα ή πάμε να κάνουμε κάτι παραπάνω, εμείς το πιστεύαμε και μέσα στα αποδυτήρια αυτή η σκέψη υπήρχε, αυτή η άποψη υπήρχε και δουλεύαμε προς αυτήν την κατεύθυνση. Και το καταφέραμε. Άσχετα τώρα αν το αποτέλεσμα ήταν διαφορετικό για άλλους λόγους. Περίοδος 92-93 είχαμε βγει από τη Γάμα στη Β' Εθνική, συνεχίσαμε με την προσθήκη του Παύλοβιτς μετά, το 93 που είχε έρθει και συνεχίσαμε και πήγαμε τρένο στον πρώτο γύρο και στον δεύτερο γύρο σιγά σιγά η ομάδα δεν μπορούσε να πάρει τους απαραίτητους βαθμούς και δεν τα καταφέραμε για να βγούμε στην Α' Η ομάδα τότε το 93-94 έπαιζε πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο. Αυτό ανάγκασε πολλούς να έρθουν να τη βλέπουν στο γήπεδο. Ήταν για μας γιορτή κάθε μέρα, κάθε Κυριακή όταν πηγαίναμε στο γήπεδο και το βλέπαμε γεμάτο με τις δύο κερκίδες. Όταν πηγαίναμε είτε εκτός έδρας είτε στην Αθήνα όπου υπήρχαν πάρα πολλοί καρδιτσότες, αισθανόμασταν ότι παίζαμε εντός έδρας. Εγώ πιστεύω ότι η αναγέννηση από όλες τις ομάδες της Θεσσαλίας, αν βγει Super League, θα έχει το περισσότερο κόσμο. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αυτό πρέπει να το σκεφτούν καλά εκεί που είναι στην Καρδίτσα και ειδικά διάφοροι επενδυτές. Πιστεύω ότι έχει το πιο φανατικό και το πιο μεγαλύτερο κοινό από όλες τις ομάδες. Λέω ακόμα και από τη Λάρισα. Εάν κάνει αυτή η ομάδα και πάει Α-Εθνική, θα είναι συναγώνης όσον αφορά στην προσέλευση του κόσμου. Αυτό θα πρέπει να το σκεφτούν πάρα πολύ και στην Καρδίτσα και σιγά σιγά να ξεκινήσουν να κάνουν την ομάδα ώστε αν και δεν έχει βγει Α-Εθνική, να ξεκινήσουν από τώρα να βάλουν τις βάσεις για να βγει η ομάδα στην Α-Εθνική. Έπαιξα μία χρονιά στην αναγέννηση, στη Δέλτα Εθνική, με τον μπαράζ που είχε γίνει στο Κερατσίνι, αν θυμάμαι καλά. Και θυμάμαι δεν είχα παίξει στο μπαράζ, αλλά η ομάδα βγήκε. Κάποια στιγμή, μέσα στη χρονιά, δεν πήγανε καλά τα πράγματα. Είχαμε πρόεδρο τον κύριο Σαπουνά, ο οποίος είχε φύγει μετά από την ομάδα και η ομάδα έμεινε ακέφαλη. Έφυγε και προπονητής φυσικά ο κύριος Αργυρούδης και απομείναν παίκτες, εγώ και οι αναγεννησιώτες φίλαθλοι. Ήρθε η επόμενη χρονιά με το αλλιωσμόνητο βαράζ της Ριζούπολης. Φτιάξαμε μια πάρα πολύ καλή ομάδα με πάρα πολύ καλούς παίκτες. Θα τη ζηλεύανα και με μεγαλύτερες κατηγορίες, πιστεύω, την ομάδα. Ήταν μια χρονιά γεμάτη περιπέτεια, χαρά, αγωνία, ώσπου στο τέλος φτάσαμε στο μπαράζ της Ριζούπολης. Και θα ήθελα να πω ένα ευχαριστώ στον Ντέμι Νικολαίδη. Μας βοήθησε πάρα πολύ. Κάναμε προπονήσεις καθημερινά στους Θράκο-Μακεδόνες. Υπήρχε βέβαια μια τρομοκρατία λόγω των ομάδων. Μας κυνηγούσαν, την αναγέννηση, τη φοβότανε, πιστεύω, οι υπόλοιπες ομάδες.
Η ομάδα, όπως γνωρίζετε, βρέθηκε στην Δέλτα Εθνική. Κατέβηκε τελευταία στιγμή στο πρωτάθλημα του Περιφερειακού και έγινε μια τεράστια προσπάθεια. Πήρε 2 κατηγορίες σε 2 χρόνια. Η ομάδα απαρτίζεται στο μεγαλύτερο βαθμό από γηγενείς παίκτες, ντόπιους παίκτες. Εγώ στην ομάδα ήρθα για να μείνω, δεν ήρθα για να φύγω και πιστεύω ότι θα το καταφέρω. Δεν υπάρχει χρονοδιάγραμμα ότι ένας πρόεδρος δεν παίρνει μια ομάδα και προκαθορίζει πόσο θα κάτσει στην ομάδα. Εγώ πιστεύω ότι η διάρκεια που θα μείνω στην ομάδα θα είναι μεγάλη και θα είναι ένας πάρα πολύ σημαντικός λόγος για μένα που θα με κάνει να φύγω και πιστεύω ότι μπορεί να είναι προσωπικός. Βλέπω ότι το κλίμα αυτή τη στιγμή και της ομάδας και της πόλης, εντάξει, η ομάδα αλλάζει. Αύριο μπορεί να είναι άλλοι παίκτες, άλλο προπονητικό team, μπορεί να είναι διαφορετικοί άνθρωποι. Όμως εγώ πιστεύω ότι όπως ξεκίνησα για να χτίσω την ομάδα, ήρθα για να μείνω. «120 χρόνια ιστορίας». 120 χρόνια αναγέννησης. Χρόνια πολλά!